Άντε. Γεια, στάσου κύριε καθηγητά. Τέτοια τις μαθαίνεις. Ορίστε. Τι κάθεσαι και τους μαθαίνεις. Ο κήπος είναι αμφιρός. Από το κήπο θα ξεκινήσουμε, κυρία, μία προχωρήσουμε στα ενδότερα της Αγγλικής. Μέγας είσαι κύριε. Καλέ κύριε καθηγητά μου. Δεν μπήκε στο νόημα μου φαίνεται. Τι ο κήπος είναι αμφιρός και πράσινα άλογα. Μάθε τους καμιά κουβεντούλα του Θεού. Τι να τους μάθω δηλαδή. Καλέ εδώ θα κατεβούνε τα ναυτάκια. Τα κορίτσια δεν πρέπει κάτι να ξέρουν να τους πούνε. Τι να λένε δηλαδή, δεν καταλαβαίνω. Ας πούμε ότι εγώ είμαι τα ναυτάκια. Κατεβαίνουν τα ναυτάκια. Κόβουνε δεξιά, κόβουνε αριστερά, βλέπουν τις κοπελίτσες. Bye bye τους λένε. Τώρα δεν πρέπει να τους πούνε κάτι και οι κοπελίτσες. Τι να τους πούνε δηλαδή. Δεν πρέπει να τους πούνε καλό στα γλυκά μας τα αγοράκια. Έτσι πρέπει να πούνε οι κοπελίτσες. Έτσι βέβαια. Λοιπόν, πρώτα θα τους μάθεις το καλό στα γλυκά μας τα αγοράκια. Και ας πούμε ένας ξεχωρίζει την κοπελίτσα. Της πιάνει το μάγουλο και της λέει hello baby. Τώρα η κοπελίτσα δεν πρέπει να του πει καλό στο μορφόπεδο. Τουλάχιστον. Μάθε τους το κι αυτό. Ύστερα το ναυτάκι την παλαμαριάζει και της λέει τι θες κούκλα μου να σε κεράσω. Τώρα αυτή τι θέλεις να πει. Ο κήπος είναι αμφιρός. Πάει. Δεν πάει.